Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά με υγεία. Σε εσάς και τις οικογένειές σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε στον τριμηνιαίο απολογισμό Οκτωβρίου, Νοεμβρίου, Δεκεμβρίου 2025 για την περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας. Και το έχουμε πει πολλές φορές, είναι ο πιο διεισδυτικός, ο πιο σωστός από κάθε άποψη τρόπος να φτάνει η είδηση, πληροφορία, η γνώση του τι κάνει η περιφέρεια για την κοινωνία σε κάθε σπίτι. Το 2025 ήταν μια χρονιά, τολμώ να πω, εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, με μεγάλο πλούτο δράσεων, αλλά και με σημαντικά διακυβεύματα τα οποία κληθήκαμε να χειριστούμε και να αντιμετωπίσουμε. Και θέλω να αισθάνομαι, χωρίς να είναι έτσι αυτοαναφορικό, αλλά χρήζει νομίζω μια επιβράβευση στους συνεργάτες μας, στους υπηρεσιακούς πορτίστους και συνολικά την οικογένεια της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας. Μια χρονιά που ανταποκριθήκαμε, που η Περιφέρεια πήγε μπροστά, έκανε βήματα προόδου για την ανάπτυξη, για το κοινωνικό κράτος, για όλα όσα οφείλει στους πολίτες της. Και έτσι λοιπόν θέλω να πιστεύω πως αυτό δημιουργεί και τις καλές συνθήκες για να μπούμε πολύ δυναμικά και πολύ δυνατά στο 2026. Το 2026, σε συνέχεια ξαναλέω το 2025, θα είναι η χρονιά των μεγάλων υποδομών για την Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας και αναφέρομαι τόσο σε επίπεδο μεγάλων οδικών αξώνων που υλοποιούνται ή και ολοκληρώνονται και κάποιοι ξεκινούν, αλλά σε μια τέρμονη προσπάθεια να δώσουμε στη στερεά το δίκτυο που τους πρέπει και των κτηριακών έργων. Και μιλώντας βέβαια για την έδρα μας εδώ, τη Λαμία, πρώτο και κύριο λόγο θα έχει το δικητήριό μας, που θα δώσουμε έτσι, πολύ σημαντικές και ευχάριστες και χειροπιαστές πια ειδήσεις πάρα πολύ σύντομα. Πολλές ακόμη, δεν τις απαριθμώ. Δεν είναι μια συνέντευξη αναλυτικού προγραμματικού λόγου για το 2026, αλλά κάποια στοιχεία οφείλουμε να τα μοιραστούμε. Η χρονιά των στρατηγικών πολιτικών ανάπτυξης, καθώς έχει περάσει προπολού εποχή που λέγαμε υποδομές για τις υποδομές, δρόμοι για τους δρόμους, κτίρια για τα κτίρια. Πλέον και το τελευταίο ευρώ δημοσίου χρήματος θα πρέπει να είναι συνδεδεμένο με ρητούς αναπτυξιακούς ή κοινωνικούς στόχους. Και βέβαια, μιλώντας για κοινωνικούς, θα είναι και χρονιά των μεγάλων κοινωνικών προγραμμάτων. Από το πρόγραμμα ΤΕΒΑ, που με τις γνωστές προβληματικές καταστάσεις που αντιμετώπισε, ξαναξεκινά, και αυτό είναι ένα χρέος που έχουμε προς τους συμπολίτες μας. Από τα προγράμματα της γέφυρας, στα οποία επανεισέρχεται δυναμικά ο ιδιωτικός τομέας μετά από χρόνια αδυναμίας, και έτσι θα έχουμε δυνατότητα με πολύ πιο γενναίους πόρους σε σχέση με το παρελθόν να στηρίζουμε τους ευάλωτους συμπολίτες μας. Θα είναι η χρονιά που θα δώσουμε ξανά και ακόμη πιο εμφατικά τη μάχη για το νερό, και θα είναι μια δύσκολη μάχη και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για αυτήν. Και βέβαια μια χρονιά που θα δώσουμε και την έτερη μάχη για το δημογραφικό. Ούτε καινούρια και ούτε θα λήξει φέτος. Επίσης μια τέρμονη προσπάθεια, στην οποία όμως οφείλουμε όλοι να επενδύσουμε πολύ δυναμικά, αν θέλουμε να κρατήσουμε ζωντανό τον τόπο μας. Και βέβαια μια χρονιά που θα θέσουμε τις βάσεις για το Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας. Αυτή η ισχυρή πολιτική πρωτοβουλία που αναλάβαμε το 2025 πλέον οφείλει να αρχίσει και θα αρχίσει να παίρνει σάρκα και οστά και σε επίπεδο τεχνικής δουλειάς και σε επίπεδο μιας στεναρής πολιτικής διεκδίκησης. Για να τα κάνουμε όλα αυτά, έχουμε ήδη στα χέρια μας δύο από τα κορυφαία εργαλεία μας. Ο προϋπολογισμός της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας, ύψους 258 εκατομμυρίων ευρώ, μεγαλύτερος από ποτέ. Θυμίζω ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια ήταν στα 150, λίγο παραπάνω από το μισό. Και πλέον είμαστε στα 260. Όπου εγκρίθηκε από τους πρώτους στη χώρα και πρώτου είχαμε προϋπολογισμό. Και βέβαια, το Περιφερειακό Πρόγραμμα Ανάπτυξης Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας, ύψους 275 εκατομμυρίων ευρώ, το ψηφίσαμε στην τελευταία μας συνεδρίαση το 2025 και τώρα, στην αμέσως ερχόμενη εβδομάδα, την Τρίτη, την Τετάρτη που μας έρχεται, θα πάρει ΦΕΚ, οπότε θα είναι ένα χειροπιαστό εργαλείο ανάπτυξης και υπηρέτησης αναπτυξιακών και κοινωνικών στόχων για τους στερελαδίτες. Και αυτό μας δίνει πολύ μεγάλη χαρά.
Και βέβαια, κλείνοντας την εισαγωγή μου, συμβολικά, ουσιαστικά, πολιτικά, από κάθε ανάγνωση που έχουμε και μπορούμε να έχουμε, η πρώτη πρόσκληση που θα εκδοθεί από το Περιφερειακό Πρόγραμμα Ανάπτυξης Στερεά Ελλάδα της προσεχούς προγραμματικής περίοδου θα είναι 10 εκατομμύρια ευρώ για το λιμάνι της Στυλίδας. Αυτό το έργο που μελετήθηκε εξ ολοκλήρου από την Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας, που χρηματοδοτείται κατά το ίμιση ήδη με 10 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης και τις επόμενες μέρες ξεκινάει η κατασκευή του, θα εξασφαλίσει το υπόλοιπο της χρηματοδότησης που αφορά στο σύνολο του κατασκευαστικού φορέα από την Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας. Σε προγραμματική σύμβαση βεβαίως με το Λιμενικό Ταμείο Φθιώτιδας και υλοποίηση από τις τεχνικές υπηρεσίες της Περιφέρειας, με στόχο να αποτελέσει έναν κορυφαίο κόμβο διασύνδεσης λιμενικής της χώρας. Πολλό δε μάλλον για την περιφέρειά μας, όπου μπορούμε να προσδοκούμε βάσιμα ότι θα υπηρετήσει στρατηγικούς αναπτυξιακούς στόχους. Διατρέχω πάρα πολύ γρήγορα τα πιο ενδιαφέροντα από τα πεπραγμένα μας, που όπως προείπα και νομίζω το βλέπετε κιόλας, είναι πραγματικά πολλά και αυτό το τρίμηνο. Υποβάλαμε τα μεγάλα έργα μας για την έγκαια βελτίωση και την άρδευση. Φράγμα ψαχνών, αρδευτικά δίκτυα κοπαΐδας, αρδευτικό δίκτυο λιανοκλάδι. Μιλήσαμε θεσμικά και είχα την τιμή να εκπροσωπήσω τους συναδέλφους περιφερειάρχες και της περιφέρειας χώρας στο συνέδριο για τον κώδικα τοπικής αυτοδιοίκησης, όπου θα αποτελέσει ένα τεράστιο νοικοκύρεμα του δημοσίου τομέα της χώρας και ειδικά της αυτοδιοίκησης με άμεση επαφή με τους πολίτες. Και βέβαια, παρουσιάσαμε ή συμμετείχαμε, αν θέλετε, τις παρουσιάσεις και στις συνομιλίες με ευρύτατα κυβερνητικά κλιμάκια για τα τοπικά σχέδια ανάπτυξης σε δύο περιφερειακές ενότητες, στην Ευρυτανία και στην Βιωτία, θέτοντας τις βάσεις, τολμώ να πω, για μια σημαντική ενιαία συνεργασία των επόμενων ετών που θα οδηγήσει σε σημαντικά αποτελέσματα. Περνώντας τα έργα μας, πάλι ξεδιαλέγω και συγχωρήστε με τα πιο χαρακτηριστικά, ξεκινήσαμε την κατασκευή της γέφυρας, μάλλον ολοκληρώσαμε την κατασκευή της γέφυρας στον Πούρνο. Δώσαμε μουσικά όργανα και εξοπλισμό στο Μουσικό Σχολείο της Λαμίας. Τοποθετήσαμε κάμερες πολιτικής προστασίας σε όλη την ΠΕ Φθιώτιδα, σε σημαντικά σημεία. Και βέβαια, χρήσιμα οδικά έργα, αλλά και αντιπλημμυρικές θωράκισης και στους 5 νομούς μας. Ξεκινήσαμε την κατασκευή της γέφυρας Μόρνου, που συνδέει 2 νομούς, 2 περιφέρειες και έχει τεράστια ιστορική αξία σε συγχρηματοδότηση με την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Όπως επίσης και έργα όπως η παραλία Μαρίνθου, που ήδη στην πρώτη φάση της προσέφερε τεράστια ανάπτυξη και αυτό συνεχίζεται πλέον εμφατικά με την δεύτερη. Ενώ βγάλαμε ένα πολύ μεγάλο έργο συντήρησης του οδικού δίκου της Φθιώτιδας σε σημεία που αντιμετώπιζε προβλήματα και γεννούσε κινδύνους. Και βέβαια προχωρά επιτέλους στο Τρίγκιο Μπαλίο Γραμματικοπούλιο, θεραπευτήριο χρονίων παθήσεων της ΙΤΕΑΣ, με χρηματοδότηση εξ ολοκλήρου πια της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας, να παραδοθεί σε αυτούς που τόσο πολύ το χρειάζονται. Στα πιο μεγάλα και πιο στρατηγικά μας, μια κορυφαία διεκδίκηση της περιφέρειάς μας, πρώτη φορά απέκτησε υπόσταση με κάτι χειροπιαστό. Και αναφέρομαι στην πρόσκληση που εξέδωσε το Υπουργείο Υποδομών για την παράκαμψη του Βασιλικού. Ύστερα από μελέτη και αίτημα της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας, και αυτό βέβαια ως τέτοιο θα προχωρήσει, δίνοντάς μας δυνατότητα να υλοποιήσουμε έναν από τους κορυφαίους οδικούς άξονες. Και αντίστοιχα, εντάχθηκε η πράξη των μελετών για τον βόρειο οδικό άξονα της Εύβοιας, που ήταν αποτέλεσμα μιας μεγάλης προσπάθειας, αλλά
και συνέπεια μιας βαριάς αβελτηρίας, για την οποία έχουμε μιλήσει πολύ ανοιχτά στους συμπολίτες μας από μεριάς Υπουργείου, η οποία πλέον αποκαταστάθηκε. Ενώ αντίστοιχα, είχα τη χαρά να υπογράψω την ένταξη της πράξης για τον δρόμο από τα Δερβενοχώρια στην Ελευσίνα, με την πάρα πολύ μεγάλη τη στρατηγική προοπτική για την περιφέρειά μας. Ομοίως, η συντήρηση της γέφυρας της Σύραγγας στην Φριστού, της Σύραγγας Παύλου Μπακογιάννη, που είναι καθοριστική μέχρι να γίνει το Λαμία Καρπενήσι, το οποίο όλοι προσδοκούμε. Μάλλον, όχι, μέχρι να γίνει, γιατί και το Λαμία Καρπενήσι εκεί θα καταλήγει, αλλά και η ολοκληρωμένη χωρική επένδυση της Βόρειας Εύβοιας, όπου εγκρίθηκε πλέον με συγκεκριμένο χαρτοφυλάκιο δράσεων και ύψους 13 εκατομμύρια ευρώ από το ΕΣΠΑ της περιφερειάς μας. Ομοίως μεγάλες οδικές συντηρήσεις στη Φωκίδα, κόμβοι και οδικοί άξονες στη Φθιώτιδα, στην Ευρυτανία, στη Βιωτία. Προσπαθώ να γίνω περιληπτικός και παραλείπω εξ αυτού πράγματα, αλλά και μια συνεργασία που αναπτύσσουμε με το νοσοκομείο της Λαμίας για να υλοποιήσουμε ως τεχνική υπηρεσία την ενεργειακή αναβάθμιση με χρήση ΣΥΘΙΑ και ανανεώσιμων πηγών και ενσωμάτωση νέων μέτρων εξοικονόμησης ενέργειας. Μια στρατηγική προοπτική για το νοσοκομείο μας. Δεν είναι η μόνη που αναλαμβάνει η Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας. Θυμίζω ότι χρηματοδοτούμε κρίσιμο κομμάτι της νέας ογκολογικής κλινικής, καθώς αν δεν συμβάλλουμε πέρα και πάνω από αρμοδιότητες στην δημόσια υγεία και ήδη στην δευτεροβάθμια, όπως είναι το νοσοκομείο της Λαμίας, μάλλον τίποτα από όλα τα υπόλοιπα δεν θα είναι αρκετό. Ομοίως, ενεργειακή αναβάθμιση στο νοσοκομείο Άμφισσας, με πόρους της περιφέρειας αυτή τη φορά, αλλά και στις κοινωνικές μας δομές. Κλείσαμε το έτος με 7 νέες δομές, σε 6 δήμους μάλλον, όπου κοινωνικά παντοπολία, συσίτια και όχι μόνο δίνουν ανακούφιση στους ευαίσθητους συμπολίτες μας. Συνεχίζουμε τα γεύματα, τα καθημερινά σχολικά γεύματα, 4.000 τη μέρα με το πρόγραμμα διατροφή του Ινστιτούτου Πρόληψης, αλλά και οι δράσεις της γέφυρας, για τις οποίες αναφέρθηκα και στην αρχή της τοποθέτησής μου, πλέον με την ισχυρή όθηση του ιδιωτικού τομέα και σε πρώτη φάση της εταιρείας Ιον και του κ. Θοδωρόπουλου, τους οποίους επιθυμώ θερμά να ευχαριστήσω για τη γενναία του συμβολή, δίνουν μεγάλη ανακούφιση στα νοικοκυριά μας και όχι μόνο. Στον πρωτογενή τομέα δώσαμε και δίνουμε μεγάλη μάχη με την ευλογιά. Η περιφερειά μας έχει κρατηθεί ακόμη σε πάρα πολύ χαμηλά και διαχειρίσιμα επίπεδα. Το λέω με υπερηφάνεια, αλλά το λέω και με σύνεση, γιατί είναι αποτέλεσμα δουλειάς και τύχης. Και αύριο το πρωί μπορεί τα αποτελέσματα να είναι διαφορετικά. Αλλά μέχρι σήμερα λέμε πως τα έχουμε πάει καλά και έτσι συνεχίζουμε. Με ενεργές πολιτικές, με ειδική τεχνολογία που αναπτύξαμε και βάλαμε σταθμούς απολύμανσης κινητούς σε όλα τα κρίσιμα σημεία και έχουμε ακόμη κι άλλα, και μια σειρά ακόμη από αντίστοιχες δράσεις προστασίας. Μέσα από το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης ολοκληρώσαμε πληρωμές που αφορούν σε νέους παραγωγούς, σε νέους αγρότες, αφού αυτή την γεωργία θέλουμε για τον τόπο μας, και βέβαια κάναμε και τον απολογισμό της αρδευτικής περίοδου για το 2025 στο κοπαιδικό πεδίο, όπου τόσο σε επίπεδο έργων όσο και σε επίπεδο διαχείρισης ήταν ένας κοινός τόπος και τιμά όσους το αναγνώρισαν και τους ευχαριστώ, ότι η Κοπαΐδα σε μια από τις πιο δύσκολες χρονιές είχε ένα από τα καλύτερα, πιο αποτελεσματικά ποτίσματα. Με πολλές ανάγκες ακόμη, με πολλές εκκρεμότητες και προτεραιότητες. Και βέβαια στην αναπτυξιακή Εύβοιας, που αποτέλεσε από το καλοκαίρι και μετά ένα στοίχημα για μας να γυρίσουμε έναν διακόπτη ανάποδο και να αρχίσουμε να τρέχουμε με τρόπο που να ολοκληρωθούν τα προγράμματα, και ολοκληρώθηκαν με 51 ιδιωτικά έργα και 11 δημόσια, άρα πλήρη απορρόφηση των πόρων, με 69 ολοκληρωμένες επενδύσεις και βέβαια με μια αλλαγή των εταιρικών διαδικασιών, ούτως ώστε να είναι σωστές, καθαρές, διαφανείς, νοικοκυρεμένες όσο οφείλουν. Οι έλεγχοι συνεχίζονται κανονικά. Η εταιρεία όμως παραμένει ζώσα, λειτουργική, αποτελεσματική, και κοινή μας ευθύνη και στόχους που έχουμε αναλάβει
και το λέω αυτό διαπαραταξιακά και ευχαριστώ τους συναδέλφους γι' αυτό, είναι να μπορεί να μας δίνει όλα εκείνα τα αποτελέσματα, τα αναπτυξιακά, αλλά με τρόπο που να μην γεννάει και υποψίες για την προάσπιση του δημοσίου συμφέροντος. Ειδικότερα θα δείτε, δεν θέλω να γίνω πολύ αναλυτικός τεχνικός, αλλά θα δείτε μέσα και σχετικά με τον πρώτο έλεγχο που μας ήρθε από το Υπουργείο, ο έλεγχος που είχαμε ζητήσει, όπου οριοθετεί τα πράγματα σε πολύ συγκεκριμένα μεγέθη και που μας δίνει και την αισιοδοξία να συνεχίσουμε, ειδικά αφού επικυρώνει και το κομμάτι των συμβάσεων του προσωπικού. Εκθέσεις αποτελεσματικές στην επιχειρηματικότητα και τον τουρισμό, τη βλέπετε στο ενημερωτικό σημείωμα, με δεκάδες επιχειρηματίες και της αγροδιατροφής και των υλικών και του τουρισμού βεβαίως, όπου βγαίνουν έξω και δίπλα μας ή εμείς δίπλα τους προάγουμε ό,τι έχει να προσφέρει η στερεά Ελλάδα και αυτό μας κάνει κάθε χρόνο και πιο δυνατούς. Στα ψηφιακά μας, σύγχρονες τεχνολογίες, ειδικά στο κομμάτι των μεταφορών, που προσφέρουν ταχύτητα, διαφάνεια και αποτελεσματικότητα, όπως τα smart lockers, όπου με συνθήκες βγαλμένες από τις πιο σύγχρονες όψεις του ιδιωτικού τομέα, μπορούμε πλέον να εξυπηρετούμαστε στο τμήμα μεταφορών. Μια υπηρεσία που τις προηγούμενες μέρες, να πούμε ότι ταλαιπώρησε εδώ στη Λαμία αρκετά τους συμπολίτες μας. Ήταν αποτέλεσμα εργασιών που έκανε ο ΟΤΕ και δεν είχαμε ίντερνετ. Κράτησαν περισσότερο από όσο θα έπρεπε και επεμβήκαμε από την πρώτη στιγμή, αλλά το αποτέλεσμα ήταν δυσχερές και οφείλουμε να το καταθέσουμε. Και βέβαια είμαστε σε επαφή με τον ΟΤΕ ώστε να μην έχουμε ξανά τέτοια φαινόμενα. Και βέβαια στο κομμάτι της παιδείας, όπου ταυτόχρονα με τις δράσεις μας, όπως η Πηξίδα, επαγγελματικός προσανατολισμός για παιδιά γυμνασίου, λυκείου, ταυτόχρονα με το πρόγραμμα κυκλοφοριακής αγωγής, ταυτόχρονα με τη μεταφορά μαθητών, τα σχολικά μας δρομολόγια που προχωράμε τον τριετή διαγωνισμό για να μπορούμε να έχουμε όσο το δυνατόν πιο χειροπιαστά αποτελέσματα. Τρέξαμε και μιλήσαμε θεσμικά στο Περιφερειακό μας Συμβούλιο για το Πανεπιστήμιο. Αυτή τη στρατηγική προοπτική, από την οποία δεν πρέπει να κάνουμε ούτε μισό βήμα πίσω. Πρέπει να μας βρει ενωμένους, συνεργατικούς και το Περιφερειακό μας Συμβούλιο και τους Δήμους και τους φορείς και τα υπάρχοντα τμήματα των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων άλλων περιοχών, να είμαστε όλοι μέλη μιας κοινής προσπάθειας για μια υποδομή που θα συνδέσει την επιστήμη, την έρευνα, την καινοτομία με τα παιδιά μας. Θα φέρει κοντά σε αυτά, θα τους δώσει στόχο και όραμα και ως τέτοια την υπηρετούμε. Κλείνω με τον πολιτισμό, αθλητισμό, όπου προεξέχει η ένταξη του έργου της ανάδειξης του Ιερού Λίδιας Αρτέμιδος, που είχα την τιμή να υπογράψω πρόσφατα σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού από το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας. Τον εξοπλισμό για τα κολυμβητήρια όλης της στερεάς, για να μπορούν να κάνουν αγώνες επίσημους και να καταγράφουν επιδόσεις με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει και για την προαγωγή του αθλήματος, αλλά και για το μέλλον των αθλητών, παύλα μαθητών μας. Και βέβαια, στο περιβάλλον και την πολιτική προστασία, όπου είχαμε 3 εξαιρετικά ενδιαφέροντα σημεία. Πρώτον, για την μονάδα επικινδύνων αποβλήτων της Θανάγρας. Πήραμε εγγράφος οριστικά, αμετάκλητα από την αρμόδια υπηρεσία, τη ρητή διαβεβαίωση, άρα και δέσμευση, ότι εφόσον γίνει αυτή η μονάδα, θα διαχειρίζεται απόβλητα που παράγονται αποκλειστικά στη στερεά Ελλάδα και όχι εκτός αυτής. Υλοποιήσαμε, το δεύτερο, μια ευρεία στρατηγικού χαρακτήρα τολμώ να πω συνάντηση και σύσκεψη για τα στερεά απορρίμματα, για την παράνομη διάθεση στερεών απορριμμάτων σε ανεξέλεγκτες χωματερές στις περιοχές, ευρύτερη περιοχή Τανάγρας, Ριτσόνας, Χαλκίδας, με τον Γενικό Γραμματέα, τον Μανώλη Γραφάκο. Και βέβαια, τελευταίο αλλά σίγουρα όχι έσχατο, το μεγάλο έργο που έχουμε αναλάβει για την ανάπτυξη δικτύου φυσικού αερίου σε όλες τις πόλεις της στερεάς Ελλάδας πέτυχε μία ακόμη νίκη. Αναφέρομαι στο Καρπενήσι, όπου ενεργοποιήθηκε το δίκτυο με συγχρηματοδότηση της Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας από την εταιρεία Έναον και βέβαια ένα έργο το οποίο προσφέρει πάρα πολλά και στο περιβάλλον και στην εξοικονόμηση ενέργειας
και στην πιο καθαρή ατμόσφαιρα, αλλά πάνω απ' όλα στην οικονομία των οικοκυριών. Και δεν ξέρω αν έχουν αξία τα 15-20 εκατομμύρια που συμμετείχε συνολικά η περιφέρεια για την ανάπτυξη του δικτύου ή αν έχουν αξία τα 40, τα 50, τα 60 ευρώ που μπορεί ένα νοικοκυριό να εξοικονομεί κάθε μήνα από το φυσικό αέριο που φέραμε ως Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας στον τόπο μας. Ελπίζω ότι δεν πλατείασα πολύ, δεν ήταν εύκολο σε κάθε περίπτωση, αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και είμαι στην απόλυτη διάθεσή σας για οτιδήποτε κρίνετε έτσι ωφέλιμο να συζητήσουμε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ και τους συναδέλφους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας σε μια τόσο δύσκολη μέρα. Θα ξεκινήσουμε ένα πρώτο κύκλο ερωτήσεων με την κυρία Μπαμπέτα από το Λαμία Πόλης FM, ακολούθως ο κύριος Κουτσελίνης από το Εύβοια News, ο κύριος Καρανίκας από το Λαμία Net. Όποιος άλλος συνάδελφος επιθυμεί, ενημερώνει σχετικά. Κυρία Μπαμπέτα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Περιφερειάρχα, θα ξεκινήσω από κάτι που έμεινε ασχολίαστο το 2025, αλλά πριν από λίγο είπατε ότι είναι ένας βασικός στόχος για το 2026 και αναφέρομαι στο Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας. Είπατε ότι θα το προχωρήσουμε και τεχνικά και πριν από λίγο είπατε ότι δεν κάνουμε βήμα πίσω. Θα ήθελα να μου πείτε ποιο είναι αυτό το επόμενο βήμα, το οποίο θα πρέπει να γίνει και ιδιαίτερα τι εννοείτε με το θα το προχωρήσουμε τεχνικά. Και θα ήθελα να μου σχολιάσετε αυτό και με βάση τις δηλώσεις που έγιναν από την Υπουργό Παιδείας στην ΙΠΑΤΗ, η οποία η αλήθεια είναι ότι δεν σχολίασε τίποτα, ούτε θετικά ούτε αρνητικά, για το θέμα του Πανεπιστημίου Στερεάς Ελλάδος και για την ίδρυσή του. Μάλλον προς το αρνητικό κρίνουμε ότι ήταν. Αλλά προβλημάτισε το γεγονός ότι είπε ότι οποιαδήποτε άλλη συζήτηση μπορεί να γίνει με συγκεκριμένο αίτημα, το οποίο μπορεί να πάει και στην Εθνική Αρχή, ακριβώς όπως είναι η διαδικασία, γιατί ακούω διάφορα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να ξέρουμε τι λέμε όταν τοποθετούμαστε για τα θέματα αυτά. Τελικά, ποιος θα πρέπει να ξέρει τι λέει όταν τοποθετούμαστε, το Υπουργείο ή εσείς ως Περιφερειακή Αρχή? Και το λέω αυτό γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι από τις 21 Δεκάτου έχει κατατεθεί το αίτημα, αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με, στην Εθνική Αρχή. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάποιος άλλος κύριος, κυρία, που θέλει να κάνει κάποιο ερώτημα για το Πανεπιστήμιο για να το σχολιάσω συνολικά, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι από τα στρατηγικά μας? Ωραία. Λοιπόν, για μας, το ξαναλέω, το Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας είναι μια κορυφαία στρατηγική προτεραιότητα. Δεν είναι ένας εγωισμός, δεν είναι ένα γυνάτι, είναι ένας στόχος που, εφόσον επιτευχθεί, θα προσφέρει τα μέγιστα στους νέους μας, στον τόπο μας, για όλους τους λόγους που αντιλαμβανόμαστε, οι οποίοι δεν είναι οι χωροταξικοί, αν θέλετε, λόγοι, ως πόλος ανάπτυξης, δεν είναι οι γκαρσονιέρες και οι καφετέριες και σίγουρα δεν είναι πρώτες αυτές. Είναι η έρευνα, η επιστήμη, η καινοτομία που έρχονται σε επαφή με την νεολαία μας και τους δίνουν το όραμα και την προοπτική για να κοιτάξουν το μέλλον με ένα διαφορετικό τρόπο. Τώρα, τι κάνει η Περιφέρεια γι' αυτό? Η Περιφέρεια θα μπορούσε κάλλιστα να μείνει σε μια πολιτική διεκδίκηση, καθώς ένα δημόσιο πανεπιστήμιο δεν το ιδρύει ούτε η Περιφέρεια, ούτε ο Δήμος, ούτε το Επιμελητήριο, το ιδρύει το Υπουργείο Παιδείας. Άρα λοιπόν, χωρίς να υποβληθεί κανένα γραπτό αίτημα πουθενά, εφόσον το Υπουργείο αποκτήσει την πολιτική βούληση που εμείς αυτό διεκδικούμε, μπορεί να ανοίξει ένα σοβαρό διάλογο για το Δημόσιο Πανεπιστήμιο Στερεάς Ελλάδας. Και ένα σχέδιο στο οποίο εμείς έχουμε δεσμευτεί ότι, εφόσον προχωρήσει, και εδώ έρχεται το τι κάνει και στην πράξη Περιφέρεια, θα το στηρίξει με πάρα πολύ γενναίο τρόπο, και μελετητικά και πολιτικά και οικονομικά. Ταυτόχρονα, έχουμε πει, και εγώ ίδιος πολλές φορές και σε αυτή τη συνέντευξη, ότι δεν θεωρούμε μονόδρομο το Δημόσιο Πανεπιστημιακό Ίδρυμα. Προτεραιότητα ναι, μονόδρομο όχι. Αντιθέτως, μια στρατηγική σοβαρή πρωτοβουλία που θα ξεκινούσε με βάση τον νέο νόμο που εγκρίθηκε πλέον και από το Συμβούλιο της Επικρατείας και είναι οριστικά νόμος του κράτους, με ένα μη κρατικό ίδρυμα και θα έχει εκείνα τα χαρακτηριστικά που θα υποστήριζαν τις αναπτυξιακές προοπτικές του τόπου μας, στην Περιφέρεια θα έβρισκε όχι μόνο ευήκο νους, αλλά και σοβαρή αρρωγή. Τώρα, ειδικότερα με την τοποθέτηση της κυρίας Υπουργού και φίλης της Σοφίας Ζαχαράκη, όχι, δεν είπε κάτι αναλυθές, γιατί, ναι,
δεν είναι σε αυτό το μητρό που κατατίθεται η αιτής για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, δεν έχει κατατεθεί κάτι. Αλλά ξαναλέω ότι αυτό είναι ένα μέρος αλήθειας. Η βασική δουλειά και προσδοκία από εμάς προς το Υπουργείο δεν είναι όταν έρθει ένα αίτημα για ένα μη κρατικό πανεπιστήμιο να το δει σοβαρά. Αυτό ενδεχομένως να είναι και μια υπηρεσιακή του αρμοδιότητα, μια υπηρεσιακή ευθύνη. Αυτό που θέλουμε από το Υπουργείο είναι να δει σοβαρά κατά προτεραιότητα, με τη στήριξη, λέω και θέλω να είμαι πολύ σαφής σε αυτό, με την έμπρακτη βαριά στήριξη της περιφέρειας ενός δημοσίου ιδρύματος. Και αυτό δεν είναι ένα γραπτό αίτημα κανένας φορέα, είναι μια πρωτοβουλία που λαμβάνει το ίδιο το Υπουργείο Παιδείας και αυτό είναι που ζητούμε. Άρα δεν έχει κατατεθεί έτοιμα στην Εθνική Αρχή. Δεν υπάρχει κάποιος ιδιωτικός φορέας που να έχει καταθέσει αίτημα ίδρυσης μη κρατικού πανεπιστημίου. Για δημόσια. Τα δημόσια πανεπιστήμια ιδρύονται με πρωτοβουλία του Υπουργείου Παιδείας. Δεν μπορεί πολιτικά το ζητούμε, το διεκδικούμε και γι' αυτό το λόγο πραγματοποιήσαμε και το Περιφερειακό μας Συμβούλιο, ώστε να είναι και επίσημη θέση περιφέρειας που την αποστήλαμε. Αλλά από την πρώτη μέχρι την τελευταία υπογραφή, τα δημόσια πανεπιστήμια ιδρύονται από το Υπουργείο Παιδείας. Ακολουθεί ο κύριος Κουτσελίνης και να ετοιμάζεται ο κύριος Καρανίκας. Το μικρόφωνο, κύριε Κουτσελίνη. Γιατί... Γιώργο, έχεις κλειστό μικρόφωνο. Ναι. Αν μας ακούει ο κύριος Κουτσελίνης από το AVA News. Πάμε, Ντίνο. Ωραία. Να πάρει το λόγο ο κύριος Καρανίκας και επανερχόμαστε. Καλησπέρα κύριε Περιφερειάρχα. Έχει ξεκινήσει η περίοδος καύσης κλαδιών σε ελαιοπερίβαλα που ανήκουν στην περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας και πού μπορούν οι πολίτες να εκδώσουν κάποια συγκεκριμένη άδεια, αν αυτό είναι απολύτως απαραίτητο, ώστε να είναι νόμιμη για την όλη διαδικασία και τι πρέπει να προσέχουν στο εξής. Αυτή είναι μια υπηρεσιακή διαδικασία. Ο καθαρισμός όλων των αγροτεμαχίων γίνεται από τους ιδιώτες διοκτήτες των ακινήτων και σε περίπτωση που δεν γίνει αυτό έχουν την αρμοδιότητα οι δήμοι της περιφέρεια, οι δήμοι της χώρας, έτσι, ή την εθνική νομοθεσία βεβαίως, να πάνε να το κάνουν για λογαριασμό των ιδιωτών και βεβαίως να τους χρεώσουν και την ανάλογη δαπάνη. Επομένως, για όσο κρατάει ακόμη, για όσο δεν είμαστε στην αντιπυρική περίοδο, δηλαδή μέχρι περίπου και τον Απρίλιο ή όποτε έτσι, εκδίδεται η απόφαση έναρξης αντιπυρικής περίοδου, υπάρχει αυτή η δυνατότητα, απευθύνονται οι συμπολίτες μας σε αρμόδιες υπηρεσίες και τους κατατοπίζουν κατάλληλες. Ευχαριστώ πολύ. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Τσίγκα από την εφημερίδα Ενδελφής. Μια χαρά. Καλησπέρα. Να ετοιμάζεται ο κύριος Κουτσελίνης. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά. Γέροι να είμαστε. Χρόνια πολλά κύριε Περιφερειάρχη για την ονομαστική σας εορτή προχθές. Ευχαριστώ πολύ. Η ερώτηση δική μου έχει σχέση με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στο Δήμο Δελφών είναι σε εξέλιξη διαβούλευση για 2 ακόμα μεγάλα αιωλικά πάρκα. Ένα στη Δημοτική Ενότητα Άμφισσας, ορατό στην ίδια την πόλη και σε απόσταση μέχρι και 500 μέτρα από χωριά της περιοχής, και ένα στο Γαλαξίδι, ξανά εντός προστατευόμενης περιοχής Natura, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις προοπτικές ενός τουριστικού σποτ της Στερεάς. Και στις δύο περιπτώσεις συναντούν την κατηγορηματική άρνηση της τοπικής κοινωνίας, που τελεί ήδη σε εξωσυκωμό. Θα ήθελα να ρωτήσω τι προτίθεται να πράξει σχετικά η περιφέρεια Στερεάς και γενικότερα πότε επιτέλους νομίζω ότι θα μπει τέλος σε αυτόν τον εφιάλτη της ανεξέλεγκτης χωροθέτησης των ΑΠΕ, που δεν έχει κανένα όφελος για τον τόπο και όλοι ξέρουμε τι έχει συμβεί στη Στερεά τα προηγούμενα χρόνια. Θα ξεκινήσω από το τέλος του σχολείου, προσυπογράφοντας και υπερθεματίζοντας σε όσα λες, αγαπητέ Ηλία, γιατί πραγματικά αυτή είναι η κατάσταση με τις ανανεώσιμες πηγές και ειδικότερα με τα αιωλικά πάρκα στην περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας. Μια απολύτως ανεξέλεγκτη κατάσταση. Ζητούμε μετεπιτάσεως την δημιουργία του ειδικού χωροταξικού των ΑΠΕ. Μαθαίνω ότι προχωράει, αλλά το ζητούμενο είναι να εγκριθεί όχι όταν θα έχει γεμίσει ο τόπος, αλλά
έστω και σήμερα, έστω και σε έναν χρόνο που πραγματικά θα μπορέσει να νοικοκυρέψει το τοπίο, ώστε οι μεν επενδυτές να ξέρουν πού μπορούν να πάνε να φτιάξουν τα αιωλικά τους και εκεί που μπορούν να μην έχουν πρόβλημα από κανέναν. Η δε κοινωνία, όλοι εμείς, γιατί και εμείς έχουμε πάρει πάρα πολύ ξεκάθαρη και ισχυρή θέση και έχουμε δώσει μεγάλες μάχες για την ιστορία με τα αιωλικά, να ξέρουμε ότι σε αυτές τις όλος διόλου ακατάλληλες περιοχές που σε πολλές φορές αδειοδοτούνται από το κεντρικό κράτος αιωλικά πάρκα, δεν θα έχουμε ξανά τέτοια φαινόμενα. Είτε λέγεται μέσα σε περιοχές Natura, είτε λέγεται σε περιοχές που χαλάνε την οπτική αίσθηση, είτε σε περιοχές τουριστικές, είτε για οποιοδήποτε λόγο ακατάλληλη περιοχή. Ως Περιφέρεια Αστέρας Ελλάδας και σαν Περιφερειακό Συμβούλιο και σαν Επιτροπή Περιβάλλοντος έχουμε πάρει δεκάδες αρνητικές γνωμοδοτήσεις. Έχουμε δώσει μάλλον δεκάδες αρνητικές γνωμοδοτήσεις στο Υπουργείο που αδειοδοτεί. Δεν έχουν εισακουστεί η μεγάλη τους πλειοψηφία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο οφείλουμε να επισημάνουμε και είναι δυσάρεστο, είναι εξοργιστικό. Πλην όμως, εμείς συνεχίζουμε, δίνουμε την μάχη αυτή, εισακούγοντας τις τοπικές κοινωνίες, συντασσόμενοι με τις τοπικές αρχές, τους Δήμους δηλαδή, και τις τοπικές κοινότητες και στεκόμενοι σε μια προσπάθεια όχι συλλήβδινη αντιαιωλική, πολύ περισσότερο όχι συλλήβδινη αντιαναπτυξιακή, αλλά σε μια λογική του μέτρου, της αναλογικότητας, της χωροταξίας και, αν θέλετε, της λογικής. Γιατί αυτό που γίνεται με τα αιωλικά σήμερα στη Στερεά είναι πλέον εκτός λογικής. Ευχαριστώ. Να κάνουμε άλλη μια απόπειρα να συνδεθούμε με τον κύριο Κουτσελίνη από το Avia News. Γιώργο, μας ακούς? Όχι, ωραία. Ο λόγος στον κύριο Ιωάννου από το Λαμιακό Τύπο. Εγώ σας ακούω. Είμαι εντάξει. Ναι. Ο λόγος εσάς. Η εφαρμογή είχε κάποιο πρόβλημα. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Με δεδομένο ότι το Υπουργείο Εσωτερικών έχει κάνει άνοιγμα προς τις περιφέρειες για την αξιοποίηση τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης, προτίθεται η περιφέρεια να προμηθευτεί και να εγκαταστήσει κάμερες AI στους οδικούς άξονες της περιφέρειας και να μειώσουμε έτσι στο μέλλον τα ατυχήματα. Πραγματικά, έχουμε πάρει δημόσια θέση και εγώ προσωπικά ότι η υπηρέτηση της οδικής ασφάλειας πρέπει να είναι μια προτεραιότητα στην οποία να μην γίνεται παραμικρή έκπτωση. Και όταν λέμε οδική ασφάλεια, εννοούμε βεβαίως ποιοτικούς δρόμους, με καλά οδοστρώματα, με καλές κλίσεις, με σήμανση, με διαγράμμιση, με προστασία από βραχοπτώσεις. Σημαίνει όμως και ισχυρή αστυνόμευση. Και σε αυτό δεν έχει κανένας μας το δικαίωμα να παίξει. Είτε για να γίνει συμπαθής, είτε για να γίνει ευχάριστος σε ανθρώπους που καλώς ή κακώς προφανώς δεν έχουν ακόμη αναπτύξει την οδηγική συνείδηση και κουλτούρα που πρέπει ώστε να είμαστε ασφαλείς στους δρόμους μας. Άρα λοιπόν, όπως το προηγούμενο διάστημα χρηματοδοτήσαμε από το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Αστέρας Ελλάδας με γενναίο τρόπο αγορά εξοπλισμού για την ελληνική αστυνομία από περιπολικά μέχρι ραντάρ και αλκοολόμετρα, έτσι κατά τον ίδιο τρόπο έχουμε μια πολύ ξεκάθαρη βούληση να στηρίξουμε και οικονομικά και, αν θέλετε, θεσμικά οποιαδήποτε πρωτοβουλία υπάρχει σε αυτή την κατεύθυνση με χρήση νέων τεχνολογιών όπως αυτή της τεχνητής νοημοσύνης που πραγματικά υπόσχεται πάρα πολλά. Διάβαζα τις προάλλες ότι αναπτύσσουν λογισμικό που βλέπει με κάμερα αν ο οδηγός χρησιμοποιεί κινητό. Γιατί όχι. Από εμάς σε αυτό θα είμαστε πάρα πολύ θετικοί. Αν δεν υπάρχει κάποιο... Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ο λόγος στον κύριο Ιωάννου από το Λαμιακό Τύπο.
Κύριε Περιφερειάρχα, υπάρχει πιθανότητα να προβείτε σε κάποιες αλλαγές σε αντιπεριφερειάρχες, σε κάποιους δήμους? Κάποιοι δήμαρχοι άλλαζαν, αν είναι στα πλάνα σας, τώρα με την έλευση του καινούριου χρόνου. Και αν μπορούμε να πούμε δύο λόγια παραπάνω για το διοικητήριο, ή θα ελκυστούμε σε αυτό που είπατε στον πρόλογο σας. Βεβαίως, ας πω. Λοιπόν, από την αρχή της θητείας μας πήραμε αποφάσεις ορισμού αντιπεριφερειαρχών με θητεία μέχρι τον έκτο του 2026, δηλαδή μέχρι το ίμιση της συνολικής θητείας. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρξει κάποιο έκτακτο γεγονός ή κάτι απροσδόκητο, που σήμερα δεν έχω κάτι τέτοιο, θα ξανακάνουμε αυτή τη συζήτηση το καλοκαίρι. Σε σχέση με το δικητήριο, ολοκληρώνουμε αυτή τη στιγμή τις διαδικασίες αδειοδότησης. Έχουμε μπει σε μια τελική τροχιά με την ΙΔΟΜ, με την πολεοδομία, όπως λέγαμε παλιά, του Δήμου Λαμιαίων. Οπότε, πολύ σύντομα, νομίζω πως θα έχω τη χαρά να μοιραστώ μαζί σας την είδηση της έκδοσης οικοδομικής άδειας και ταυτόχρονα τρέχουμε, αλλά αυτό θα μου αφήσετε να το πούμε όταν θα είναι η ώρα πιο χειροπιαστό, απαντήσεις και λύσεις για το ζήτημα της χρηματοδότησης. Σε κάθε περίπτωση, το Δικητήριο της Περιφέρειας Τεράς Ελλάδας, το σπίτι της Περιφέρειας, το καμάρι της Περιφέρειας, που είμαστε η μοναδική περιφέρεια που δεν έχει το δικό της δικητήριο, που να στεγάζει όλες τις υπηρεσίες της και να έχει ένα τεράστιο πρακτικό, λειτουργικό, αλλά και ένα βαρύ συμβολικό αντίκτυπο για τον τόπο μας, θα γίνει πράξη και πραγματικότητα από την περιφερειακή μας αρχή. Εδώ, στην έδρα μας, στη Λαμία, όσο οφείλουμε και ως πρέπει. Κάποιος άλλος συνάδελφος, δεν ξέρω αν έχει. Αν δεν υπάρχει άλλο ερώτημα, μου έχει ζητήσει ο κύριος Δημήτρης Κουκουράβας από το Βήμα του Πολίτη και την Ευρυτανία να μεταφέρω δύο ερωτήματα. Το δεύτερο είναι καθαρά τεχνικό. Αναφέρεται στον απολογισμό και στα πολλά έργα που γίνονται για περιφερειακές ενότητες και ρωτά τι ποσοστό του προϋπολογισμού κατευθύνθηκε στην Ευρυτανία. Υπάρχει σχετική εφαρμογή στην ιστοσελίδα. Αντιλαμβάνομαι πάντα το ενδιαφέρον. Πολλές φορές καλούμε να απαντήσω ερωτήσεις σε σχέση με την ποσόστοση έργων, χρηματοδοτήσεων, είτε αναπεριοχή, είτε αναπεδίο δραστηριότητας, για δρόμους, για σχολεία, για έργα πολιτισμού, για αθλητισμό, για οτιδήποτε. Ειδικά η γεωγραφική ανάγνωση αυτής της άσκησης, κατά την ταπεινή μου άποψη, είναι σε λάθος προσανατολισμό. Πρώτον, γιατί είναι τόσα πολλά τα χρηματοδοτικά εργαλεία που πρέπει να γίνονται σε συναρμογή το ένα με το άλλο, με κεντρικές, περιφερειακές και τοπικές πολιτικές. Οπότε, αυτή η απλή ερώτηση ενός πολίτη, το τι χρήματα πέφτουν στον τόπο μου, μπορεί και πρέπει να ειδωθεί μόνο ολιστικά και συνολικά. Και το δεύτερο είναι ότι δεν έχουν όλες οι περιοχές τις ίδιες ανάγκες. Δηλαδή, όπως για παράδειγμα, θέλουμε και θα κάνουμε κάποιες πολύ γενναίες πολιτικές υποστήριξης και προστασίας των περιοχών μας από το δημογραφικό πρόβλημα στη Βρετανία. Δεν υπάρχει κάποια ανάγκη να κάνεις το ίδιο πράγμα στη Χαλκίδα, η οποία δημογραφικά αναπτύσσεται και έδειξε την τελευταία υπογραφή μια αύξηση. Και μπορώ να σου πω και αντίστροφα παραδείγματα για άλλες πολιτικές. Υπάρχουν περιοχές που έχουν καλύτερα και πιο σύγχρονα σχολεία και έχουν πιο προβληματικούς δρόμους ή έχουν μεγαλύτερες ανάγκες σε λιμενικά έργα ή σε αγροτικά. Άρα λοιπόν, πρώτα τον ίδιο μου τον εαυτό και την ομάδα μας και ύστερα τους συμπολίτες μας, τους παροτρύνω να μην ψάχνουν τα ποσοστά. Σε κάθε περίπτωση, την Ευρυτανία, είναι ένας τόπος που το έχω πει και δημόσια και το επαναλαμβάνω, δεν την είδαμε ποτέ σαν πληθυσμό, σαν ποσοστό, σαν αριθμό κατοίκων. Την βλέπουμε σαν έναν τόπο, έναν ομό, ο οποίος έχει ανάγκες υπαρξιακού χαρακτήρα και ως τέτοιο το αντιμετωπίζουμε με γενναίες χρηματοδοτήσεις, με πάρα πολύ προσήλωση, χρόνο, ενέργεια και θέα ουσία για τις αναπτυξιακές προοπτικές του. Γι' αυτό το λόγο στην Βρετανία δώσαμε μια τεράστια μάχη και πήραμε την πρωθυπουργική δέσμευση να προχωρήσει και θα προχωρήσει το Λαμία Καρπενήσι. Γι' αυτό το λόγο χρηματοδοτούμε την όχε αγράφων που μιλήσαμε νωρίτερα, την όχε ορεινών περιοχών που αφορά στο Δήμο Καρπενησίου, όχι μόνο,
είναι και στην Δυτική Φθιότητα, είναι και στην Ορεινή Φωκίδα. Γι' αυτό το λόγο κάνουμε μια γενναία επένδυση στο χιονοδρομικό κέντρο της Ευρυτανίας. 3 εκατομμύρια από το δικό μας πρόγραμμα και 10 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης. Γι' αυτό προχωράμε το μεγάλο αθλητικό κέντρο με τεράστια φιλοδοξία για εκεί πέρα. Θα πρέπει να ξαναγίνει η Βρετανία πνεύμονας αθλητικού τουρισμού. Γι' αυτό το λόγο βάλαμε στο ΕΣΠΑ το κλαυσί με τα σχεδόν 6 εκατομμύρια ευρώ ο Άγιος Λεωνίδης, που θα αποτελέσει ένα τεράστιο τοπόσιμο για τον τόπο μας. Γι' αυτό το λόγο φτάσαμε τον δρόμο στα Άγραφα και γι' αυτό το λόγο κάθε μικρή και μεγάλη ανάγκη αυτού του ιστορικού τόπου με τους υπέροχους ανθρώπους την κάνουμε ψηλή μας προτεραιότητα. Και μία τελευταία ερώτηση από το Βήμα του Πολίτη και πάλι, τον κύριο Κουράβα. Πολλοί κάτοικοι φοβούνται ότι τα Άγραφα αντιμετωπίζονται ως ενεργειακή ζώνη και όχι ως ζωντανός τόπος. Δεσμεύεστε ότι δεν θα προχωρήσει καμία παρέμβαση χωρίς τη συνένεση των τοπικών κοινωνιών? Νομίζω ήμουν πάρα πολύ καθαρός και στην προηγούμενη ερώτηση που μου τέθηκε σχετικά με τα αιωλικά πάρκα, ότι εκεί πέρα λέμε ένα πάρα πολύ μεγάλο, ηχηρό, καθαρό και σαφές όχι, φτάνει πια. Και μέχρι στιγμής η Βρετανία και σίγουρα τα Άγραφα έχουν προστατευτεί από αυτή την περιεξάπλωση. Από εκεί και πέρα των αιωλικών, κάθε επένδυση πρέπει να αντιμετωπίζεται και να αξιολογείται ειδικά ανάλογα με τις συνθήκες, το τι πραγματικούς κινδύνους δημιουργεί και τι πραγματικές προοπτικές δύναται να προσφέρει. Αλλά το περιβάλλον της Βρετανίας και όλης της Τέρας Ελλάδας και όλες τις πατρίδες μας, αν θέλετε, πρέπει να το προστατεύσουμε, όχι αντιαναπτυξιακά. Ανήκω σε αυτούς που πιστεύουν ότι περιβάλλον και ανάπτυξη δεν είναι αντίπαλοι, είναι συνεταίροι, είναι σύμμαχοι. Και αυτή τη συμμαχία εμείς ως περιφέρεια οφείλουμε να τη θωρακίσουμε. Καλώς. Ευχαριστώ και πάλι τους συναδέλφους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας σε μια τόσο δύσκολη μέρα. Περιφερειάρχης, να κλείσει την... Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να έχετε καλή δύναμη. Είναι πυκνό το ρεπορτάζ και η δισογραφία αυτές τις μέρες. Και εσείς με τα όπλα που λέγονται πένα αναχείραση, είμαι βέβαιος ότι θα ανταπεξέλθετε όπως κάνετε πάντοτε. Να είστε καλά.